Αν ήσασταν παιδί και μόλις είχατε διασχίσει μια θάλασσα κινδύνων για να φτάσετε σε έναν άγνωστο τόπο, ποιο θα ήταν το πρώτο σας αίτημα? Για δεκάδες χιλιάδες παιδιά προσφύγων στην Ελλάδα, η απάντηση είναι απλή: να μάθουν. Καλωσορίσατε σε αυτό το εκπαιδευτικό βίντεο με θέμα Εκπαίδευση των μαθητών προσφύγων με αξιοποίηση των ΤΑΦΠΕ. Εδώ θα σας καθοδηγήσουμε μέσα από τα βασικά σημεία του κειμένου του Λοΐζου Σοφού, για να προσεγγίσετε με κριτικό βλέμμα τη δυναμική της εκπαίδευσης παιδιών προσφύγων στο ελληνικό σχολείο και το ρόλο της τεχνολογίας σε αυτήν. Από το 2014-2017, έχουμε 1 εκατομμύριο προσφύγων που ήρθαν στην Ελλάδα, με το 48% να είναι παιδιά. Το προσφυγικό φαινόμενο δεν είναι απλώς αριθμοί. Δεν είναι ποσοστά, στατιστικές ή πίνακες. Είναι ιστορίες παιδιών. Παιδιών που ξεριζώθηκαν από τις εστίες τους, που έχασαν τις σταθερές τους, που ταξίδεψαν με κίνδυνο, ελπίζοντας ένα μέλλον με ειρήνη και ασφάλεια. Από το 2015, η Ελλάδα αποτέλεσε πύλη εισόδου για εκατοντάδες χιλιάδες πρόσφυγες. Ανάμεσά τους, χιλιάδες παιδιά βρέθηκαν ξαφνικά σε μια χώρα άγνωστη, με μια γλώσσα κατανόητη, με έναν σχολικό θεσμό που δεν είχε ούτε το χρόνο ούτε πάντα τα μέσα να τα υποδεχθεί με όρους ισότητας και ένταξης. Τα παιδιά ξεκινούν σταδιακά να επισκέφτονται μαθήματα ελληνικής γλώσσας, με στόχο την ένταξή τους και την εκμάθηση της ελληνικής γλώσσας. Και εδώ αρχίζει η παιδαγωγική πρόκληση. Μια πρόκληση όχι μόνο διδακτική, αλλά ανθρώπινη, κοινωνική και ηθική. Πώς μπορούν τα σχολεία να υποδεχθούν αυτά τα παιδιά με σεβασμό, φροντίδα και όραμα? Ποιος είναι ο ρόλος του εκπαιδευτικού, όταν η ύλη δεν είναι απλώς η γλώσσα ή τα μαθηματικά, αλλά η αξιοπρέπεια, η ελπίδα, η αναγνώριση? Και πώς η τεχνολογία, οι τεχνολογίες πληροφορίας και επικοινωνιών, μπορεί να γίνει εργαλείο συμπερίληψης και όχι αποκλεισμού? Η απάντηση δεν είναι εύκολη. Αλλά υπάρχει ένα σημείο αφετηρίας: να αναγνωρίσουμε πως κάθε παιδί πρόσφυγας φέρει μαζί του μια ιστορία. Μια γλώσσα, έναν πολιτισμό, μια απώλεια. Και ταυτόχρονα, μια δυνατότητα να ενταχθεί, να μάθει, να ανθίσει. Τα σχολεία δεν είναι ουδέτεροι χώροι. Είναι κοινωνικοί μικρόκοσμοι, όπου η διαφορετικότητα μπορεί να γίνει πλούτος ή εμπόδιο. Ο εκπαιδευτικός καλείται να μετασχηματίσει αυτή τη διαφορετικότητα σε μοχλό μάθησης για όλους. Να δημιουργήσει ένα περιβάλλον όπου η γλώσσα του σώματος, της εικόνας, της μουσικής, της συνεργασίας να υπερβαίνει τα όρια του λόγου. Ποιο είναι το θεσμικό πλαίσιο εκπαίδευσης των μαθητών προσφύγων? Η ελληνική πολιτεία έχει θεσμοθετήσει δομές όπως οι τάξεις υποδοχής ΖΕΠ και οι δομές υποδοχής για την εκπαίδευση των προσφύγων. Εκεί, με ειδικά ορολόγια προγράμματα και έμφαση στην εκμάθηση της ελληνικής, τα παιδιά προσπαθούν να ενταχθούν στο σχολείο και να νιώσουν ασφάλεια. Όμως, αυτό δεν αρκεί. Ο εκπαιδευτικός καλείται να αναλάβει ενεργό ρόλο διαμεσολάβησης, και εκεί, η τεχνολογία γίνεται καταλύτης. Και εδώ η τεχνολογία, με τη δύναμη της πολυτροπικότητας, γίνεται καταλύτης. Τα λογισμικά που θα γνωρίσουμε στη συνέχεια δεν απαιτούν άριστη γνώση της ελληνικής. Αντίθετα, με εικόνες, παιχνίδι, ήχο και διαδράσεις, προσφέρουν μια πρώτη γέφυρα μάθησης. Είναι το μέσο μέσα από το οποίο τα παιδιά μπορούν να συμμετέχουν, να επιλέγουν, να δημιουργούν, ακόμη και αν δεν μπορούν ακόμη να εκφραστούν λεκτικά. Δεν υπάρχει ουδέτερη τεχνολογία. Δεν υπάρχει ουδέτερη τάξη. Το αν η τεχνολογία θα λειτουργήσει ως όχημα ισότητας ή ως μέσο αποκλεισμού, εξαρτάται από εμάς. Από τις επιλογές του εκπαιδευτικού. Από τις αξίες που υπηρετεί. Από την προθυμία του να μάθει ο ίδιος, για να μπορέσουν να μάθουν και οι άλλοι. Η εκπαίδευση των παιδιών προσφύγων δεν είναι ειδική περίπτωση. Είναι δοκιμασία της ίδιας της εκπαιδευτικής δημοκρατίας. Και αυτή η δοκιμασία, αν την αντιμετωπίσουμε με γνώση, ευαισθησία και παιδαγωγικό θάρρος, μπορεί να γεννήσει νέα σχολεία. Πιο ανοιχτά. Πιο ανθρώπινα. Ας δούμε τώρα, βήμα-βήμα, πώς μπορούν οι ΤΑΦΠΕ να γίνουν εργαλεία συμπερίληψης στην πράξη. Ο εκπαιδευτικός δεν καλείται απλώς να διδάξει. Καλείται να δημιουργήσει χώρο. Να προσφέρει εμπιστοσύνη, να υπερβεί γλωσσικά και πολιτισμικά εμπόδια, να ενεργοποιήσει τη μάθηση ακόμη και εκεί όπου φαντάζει αδύνατη. Και εδώ η τεχνολογία προσφέρει ένα μοναδικό εργαλείο. Με τις τεχνολογίες πληροφορίας και επικοινωνιών, μπορούμε να ενεργοποιήσουμε τη μάθηση μέσα από εικόνα, ήχο, παιχνίδι και διαδράσεις. Τα παρακάτω λογισμικά, με παιγνιώδη μορφή και πλούσια γραφικά, υποστηρίζουν τη γλωσσική ανάπτυξη, το ψηφιακό γραμματισμό και την ενεργή συμμετοχή. Το SBRAN και το GCampras είναι κατάλληλα για την εισαγωγή σε αριθμούς, λέξεις και εικόνες ειδικά για μικρά παιδιά. Το Rapid Typing Tutor επίσης είναι κατάλληλο για εξασκηθούν στην πληκτρολόγηση. Άλλα λογισμικά βοηθούν για τη γρήγορη ανάγνωση. Στην τάξη και για τις πρώτες ασκήσεις γραμματισμού έχουμε επίσης κατάλληλα λογισμικά. Μικροί καλλιτέχνες είναι κατάλληλο λογισμικό για τη δημιουργική έκφραση μέσα από ζωγραφική και μουσική. Τα ενσφινώματα
βασίζονται σε παραμύθια και ασκήσεις από το kidmedia.gr. Αυτά τα εργαλεία δεν απαιτούν άριστη γνώση ελληνικής. Επιτρέπουν στα παιδιά να συμμετέχουν, να αλληλεπιδρούν, να χτίσουν αυτοπεποίθηση. Ο εκπαιδευτικός πρέπει να θυμάται. Για πολλές οικογένειες προσφύγων, η εκμάθηση της ελληνικής μπορεί να μην είναι προτεραιότητα, επειδή η παραμονή τους στην Ελλάδα είναι επισφαλής. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι η μάθηση δεν έχει αξία. Αντίθετα, η μάθηση μέσα από τη τεχνολογία γίνεται μια κοινή γλώσσα της δημιουργίας, της επικοινωνίας, της προοπτικής. Ας θυμόμαστε, η εκπαίδευση των μαθητών προσφύγων δεν είναι μια ειδική αποστολή. Είναι ο καθρέφτης της εκπαιδευτικής ηθικής. Της ικανότητάς μας να κάνουμε το σχολείο χώρο ελπίδας για όλους. Με τη σωστή παιδαγωγική χρήση των ΤΑΦΠΕ, ο εκπαιδευτικός δεν απλώς μεταδίδει γνώσεις, δημιουργεί συνθήκες ένταξης, ενδυνάμωσης, συμμετοχής. Καθώς μελετάτε το κείμενο, σκεφτείτε. Ποιο λογισμικό θα τέριαζε σε μια πολυπολιτισμική τάξη, με ποια κριτήρια θα το επιλέγατε. Πώς μπορείτε να αξιοποιήσετε την τεχνολογία όχι απλώς για να διδάξετε, αλλά για να εντάξετε. Ποια είναι η θέση του εκπαιδευτικού απέναντι στη διαφορετικότητα? Ο εκπαιδευτικός οφείλει να αναγνωρίζει και να σέβεται τη διαφορετικότητα των μαθητών του. Πρέπει να δημιουργεί ένα περιβάλλον μάθησης όπου όλοι οι μαθητές αισθάνονται αποδεκτοί και υποστηριζόμενοι, ανεξάρτητα από την καταγωγή, τις ικανότητες ή τις πεποιθήσεις τους. Η γνώση, όταν μοιράζεται, γίνεται φως. Και εσείς, ως εκπαιδευτικοί, κρατάτε αυτό το φακό. Ελπίζουμε να μελετήσετε με ενδιαφέρον το κείμενο και να βρείτε πολύ ενδιαφέροντα στοιχεία για το θέμα που αναλύουμε.